Επειδή ο διοικητής πονάει την κοιλιά του και είναι άρρωστος και ως εκ τούτου ασθένης και είναι ασθενής, ανέβησε σε μένα, ναι, να με κάνετε εμένα αναφορά στο τι θέμα προκύψει και θέλετε. Αναφέρω εσύ τι θες να με πεις. Του με πενθύμερες. Αναφέρω να πρώτα, ρε. Στρατιώτης πεζικού Παστούρας Δημήτριος. Λοιπόν, λέγε Παστούρα, τι θέλεις. Του με πενθύμερη άδεια, κύριε Δεκανέα. Με ή άνευ από το Χάνι. Τέλος πάντων, πέμπω από πού θα είσαι, ρε. Από το Χάνι της Γραβιάς. Ωραία. Δεν μου λες κάτι, είναι ωραία εκεί, πώς είναι, τι ξέρεις για το Χάνι της Γραβιάς. Εκεί έγινε μια μεγάλη μάχη. Δεν με ενδιαφέρει η μάχη, ρε. Πόσο πάει το δίκλινο, δεν λέμε. Το δίκλινο πόσο πάει, λέμε, ρε, εκεί. Δεν ξέρω. Τι σκατά ξέρεις, ρε, και θες και πενθήμερα άδεια. Τι την κάνεις, ρε, τι πενθήμερα άδεια, ρε, Παστούρα. Θέλω να δω το κορίτσι μου. Δηλαδή, καλά, δεν το έχεις δει, τώρα θα δεις το κορίτσι σου. Με αλληλογραφία γνωριστήκατε, ρε. Τι ρε, γαμώ, το μήπως καμιά άδεια. Λοιπόν, τι θες να κάνεις. Θέλω να δω τους γονείς μου, να τους βοηθήσω στη δουλειά. Τι δουλειά κάνει ο πατέρας σου. Είναι άνεργος. Άνεργος, καλά. Δεν μου λες, πιο πάνω να δουλέψεις, ρε, Μαστούρα. Παστούρας, πρέπει να βοηθήσω και τη μητέρα μου, πονάει τη μέση της, κύριε Δεκανέα. Έχει ένα πολύ μικρό σούπερ μάρκετ. Δεν μου λες πώς είναι δυνατόν να είναι πολύ μικρό και να είναι και σούπερ κιόλας. Άντε, μη σου πω καμιά κουβέντα, ρε. Άντε, ρε. Τι με είπες ότι θέλεις, πριν. Του με πενθήμερη άδεια. Πενθήμερη φυλάκιση. Τούχου. Λοιπόν, εσύ αναφέρεσαι, ρε. Στρατιώτης πεζικού Αποστολακάκης Γεράσιμος. Αποστολακάκης, δεν μου τι ούτε άκουσα. Τι είναι Αποστολακάκης, Λακάκης, τι είναι. Μην σε φτερά, ρε. Στρατιώτης πεζικού Αποστολακάκης Γεράσιμος. Ρε μίλα δυνατά, ρε, φωνή δεν έχεις κουρουπίδες στα ίσα, ρε. Στρατιώτης πεζικού Αποστολακάκης Γεράσιμος. Δίπλα έχω τα αυτή μου και δεν σ' ακούω, ρε. Καταλαβαίνεις, πόξα. Στρατιώτης πεζικού Αποστολακάκης Γεράσιμος. Μπράβο. Αυτή είναι φωνή πράγματι. Μπράβο. Δηλαδή τώρα δικαιούμαι. Πες μου τι θες τώρα, τι θέλεις εσύ. Τι δουλειά κάνει ο πατέρας σου εσύ. Βιομήχανος. Μπράβο, αυτή είναι η δουλειά. Μπράβο. Εσύ, παιδί μου, απέξεις βιομήχανο πατέρα, οπωσδήποτε να πάρεις μια 20ημερη άδεια οπωσδήποτε. Γιατί θα χρειάζεσαι στη βιομηχανία εργατικά χέρια οπωσδήποτε, να πάνε να βοηθήσεις κι εσύ. Δεν μου λες πού θα μένεις. Γλυφάντα. Είναι Γλυφάδα, είμαστε μακριά τώρα, το Χαϊδάρι, Γλυφάδα έχει κίνηση, 25 μέρες άδεια, 26, 27 παρά από μένα. Άντε μπράβο, άντε μπράβο.